Υπερβολή είναι ολόκληρο. Κάτσε. Όχι, ρε, Πάμε στα δεν πιστεύω. Ρίξε δεξιά μέσα. 2-3 πάμε. Όχι, ρε μαλάκα. Άλλη πάλι. Άλλη μία, άλλη μία. Όχι, ρε. Κάτσε. Λίγο πιο μέσα, άντε. Κάτσε. 2-3. Πάρε το πόδι. Πάτσα το πόδι. Και μπροστά. Έλα και μπροστά, έλα και Όλο μπροστά. μαζί ρε μαλάκα. Ναι, όλο μαζί. Στα μαλάκα θα είναι... πες να έρθουν κι άλλοι. Ποιοι είναι άλλοι μέσα? Κανένας δεν είναι. Εμείς είμαστε όλοι. 2 και 2 ρε. Από πήγε μπροστά εσύ, ρε λάκα. Ένα, 2-2 καλά Ναι, είναι. ναι, 2-2. Όλα πάμε. Τι λέτε ρε μαλάκι. Να σηκώστε στο μπανάκι, στο μαλάκα. Ένα, 2-3. Ελάτε ρε μπροστά είναι πιο βαρύ, είναι μηχανή ρε. Ναι, εντάξει. Ένα, ναι. Ένας μπροστά πίσω, έλα, είμαι πίσω. Έλα, Έλα, μαλάκα, έχει λαμαρίνα εδώ ρε. Πώς θα το σηκώσεις? Έλα, μην του βγάλει το προφυλακτήρι. Ένα. Έλα ρε, κουνήσου λίγο. Όλοι από εδώ ρε, τσοπανάκι δεν μπορεί, έλα εδώ. Θα μας φύγουν τα χίλια, θα πέσουνε κάτω. Ρε έχει τον προφυλακτήρα ρε. Σου μείνει στα Είναι χέρια. λαμαρίνα ρε, θα σπάσω στα χέρια μου, θα κόψω. Εννοείται θα σπάσει τον προφυλακτήρα. Δεν πάει Δεν μπροστά. πάει η μηχανή ρε με 3 άτομα. Θέλει κι άλλους. 4 ίσως γίνει κάτι. Το Εσύ άτομα το έτραβας. σηκώνει για πλάκα τα μάξι ρε. Χαλαρά το σηκώνει. Για πλάκα το σηκώνει. Έλα από εδώ κάτω τηλεφώνουμε. Στο πανηγύρι ένα πεζό ήταν. Τσακ. Εντάξει τώρα περνάνε. Πού είναι ο αετός ρε. Όχι, έπεσε. Πάρε πρώτα τα χέρια. Αυτός εκεί είναι κάτω. Όχι ο μαύρος. Δεν την αφήσατε όλη την καλύμπα. Όχι όλοι.